χρήση νερού. Δεν υπάρχει αναθεώρηση του νόμου. Αυτός είναι. Δεν έχει αλλάξει η χρήση νερού. Είναι ίδρυυση, άρθρωση, ηλεκτροπαραγωγή, τουρισμός. Προτεραιότητες. Μπορεί να κάνει τη λίμνη, να κάνει το νερό τουριστικά. Γιατί είναι λίμνη. Έχει προτεραιότητα σε όλα. Μας θα πάρει και ειδικά σε εδώ και 3-4 χρόνια που έγινε στο Δημοτικό Ενέργειας, ενώ υπάρχουν αποθέματα δοκιμασίας κάθε χρόνο όλο και ένα στο έδωσε την αρχαία της Τσάντας, το έδωσε του πήρε. Ναι, το έδωσε του πήρε. Το Θαλασσιάς το έδωσε του πήρε. Το Μοξάνο. Τι διαπιστώσαμε όπως και εμείς? Όχι αιρετή, ναι, υπό του Υπουργείου Εσωτερικών. Αποκεντρωμένο στη Θεσσαλονίκη, με την Θράκη, διεύθυνση υδάτων εδώ. Λέει η διεύθυνση υδάτων ότι κάθε χρόνο μειώνει τα ποσότητες. Διαχρονικά παίρνουμε 185 εκατομμύρια. Φτάσαμε να παίρνουμε 135, 165, 110, 75, πέρυσι, φέτος 2025, πάμε στη σύσκεψη που κάνουμε οι φορές, γιατί συμμετέχει στη φράγμα, η διεύθυνση φράγματος του Θεσσαλού, η διεύθυνση φραγμάτων από Αθήνα, ΔΕΗ, η διεύθυνση υδάτων και το ΕΦ. Σήμερα το Σεπτέμβριο θα πάρει 35 με 40 εκατομμύρια γενικά το πολύ. Από τα 185 διαχρονικά. Για να γίνει αυτό δεν έχει αποτέλεσμα την κλιματική αλλαγή. Ελάτε να δείτε το φράγμα είναι χαμηλά.